Η Ελένη. Ανίτα, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε, Ελένη μου. Όπου πάω, αγαπάω. Όπου πάτε, αγαπάτε. Αυτό είναι το πιο ωραίο πράγμα. Και πληρώνω τα λάθη μου αυτή τη Γιατί στιγμή. κλαίτε με το καλημέρα. Βάλ τον αυτόν να ξεσπάσει, Ελένη, Αλέξανδρε. Τόνε, δώσ' τον. Δώσ' τον μου φουλ. Νάτος. Μ' αρέσει που φορτώνει αυτό. Δώσε. Κάνε το κλάμα όλο το πρώτο να φύγει. Αχ, φίλοι μου. Να ξεκινήσω από τα παιδικά Είσαι μου έτοιμη, χρόνια, ναι. Τώρα σε βλέπω εγώ, είσαι ελεύθερο κορίτσι. Ναι. Γνωρίζω ένα παλικάρι, Ναι. ένα καλό παιδί από καλή οικογένεια. Λαμία? Ναι, στη Λαμία, μέσα στη ναι. Λαμία. Μια αγάπη, Α, τον καψουρεύτηκες πολύ. πάρα πολύ. Και δεν σε θέλανε οι γονείς του. Όχι, πάρα πολύ. Αυτός ήτανε καψούρης, Ελένη. Ναι, ναι. Θες να τον κλάψουμε λίγο αυτό, ναι. Πάμε, δώσ' τονε. Κλάψτε με λίγο. Κλάψτε λίγο αυτόν στο 18. Οι πρώτοι έρωτες είναι πιο έντονοι. Είμαι καταπιεσμένη γιατί μου άρεσε το αντρικό φίλο. Ναι, το έχουμε πει από την αρχή αυτό. Τέλος πάντων, έρχεται στη ζωή μου ο Δημήτρης. Μάλιστα. Μου λένε, ο Δημήτρης είναι ένας άντρας που πέρναγες μέσα από τον δρόμο και άφηνε τα αποτυπώματά του. Α, ήταν εγωιτευτικός. Πάρα πολύ όμορφος. Α, Πάρα πολύ όμορφος. μάλιστα. Δυνατό κομμάτι ο Δημήτρης. Πολύ. Δηλαδή. Ο Δημήτρης όχι πέρναγε από τον δρόμο και Ναι. έτριζε κάτω το πάτωμα. Θέλω να μείνουμε λίγο στο ότι πήγαινε στο μπάνιο και εσένα σε έπιανε Νόμιζα ότι είχε την κόμενα μέσα. στο μπάνιο σας, στο Ναι, σπίτι μέσα στο σας. μπάνιο. Από πού θα έβγαινε αυτή? Δεν ξέρω. Δεν είχες Από την κάψη λογική, που του είχα, από την αγάπη, από τη λατρεία, από τα Τέτοια πάντα. καψούρα άρρωστη. Έφυγε! Πάω για διάλειμμα. Δεν το πιστεύω. Εκεί γνωρίζω τον πυροσβέστη. Αμάν. Δώσ' τονε. Ναι. Ο πυροσβέστης αντί να σβήσει τις φωτιές τις άναψε, Άναψε φωτιές. Με ξεμυαλίζει ο πυροσβέστης. Ναι. Εκεί πετάω το σπίτι μου, πετάω τα πράγματά μου. Ναι. Για τον πυροσβέστη. Ναι. Για τον πυροσβέστη, Ελένη. Ήταν πυροσβέστης. Ήτανε μάνικα. Ήταν πυροσβέστης. Ήτανε μάνικα. Ανάβει στολή. φωτιές και τις έσβηνε. Μένω 4 χρόνια με τον πυροσβέστη. Ναι. Ο πυροσβέστης έπινε Α, και έβγαζε μάνικα. τον εαυτό του στα 2 χρόνια μετά. Μάλιστα. Στα 2 χρόνια ήταν πάρα πολύ καλά. Μου νίκιασε σπίτι. μάλιστα. Μέναμε μαζί. Μάλιστα. Παντρεμένος βέβαια, με παιδιά. Α, δώσε. Α, ήτανε παντρεμένος με παιδιά. Α. Και παντρεμένος και με παιδιά. Δώσε. Γιατί ήμουν μια γυναίκα με ζωντάνια. Εννοείται, το έχουμε πει αυτό. Το 2005 πάω σε ένα χωριό στο Ηράκλειο να δουλέψω σαν μεγάλα. Να κρατήσω μια κυρία ηλικιωμένη. Ναι. Και γνωρίζω εκεί ένα πάρα πολύ καλό κύριο. Μάλιστα. Πάρα πολύ καλό. Για πες. Πάρα πολύ καλό. Καλός. Δώσ' τον άμα ήταν καλός. Πάρα πολύ καλό. Ήτανε πολύ καλός και ο κύριος. Και εκεί καψούρα. Με τον κύριο. Ναι, και εκεί μεγάλη, δυνατή. Ναι. Και εκεί μεγάλη και Ζήλιες δυνατή. και- Έλα, δώσε. Δώσε. Ήτανε και μεγάλη και δυνατή, δεν ακούτε, παιδιά. 2 είχε. Ήταν και μεγάλη και δυνατή η καψούρα. Τον πας έτσι, το μου τον περάσεις αυτόν. Από ποτέ δεν Αλλά τον μ' αρέσει το βρέθηκες. σεξ, τι να κάνω. Από ποτέ δεν Αλλά τον μ' αρέσει το βρέθηκες. σεξ, τι να κάνω. Πήγα. Καλός. Καλός. Πώς ήταν αυτός? Ένας όριμος άντρας, και εδώ καψούρα.
Α, και γιατί δεν σε έχω εσένα. Και για με να αυτόν είναι προχωράσεις ζήλια. σχέση. Α, βγήκανε τα ίδια εδώ. Δώσ' τον, παιδιά! Δώσ' τον μου! Πώς θα... Κλάφ' τον λίγο για να πάω για break. Δώσ' τον λίγο. Ωραία, ό,τι προλάβω. Ωραία. Στop, πάω για ακουστικό διάλειμμα. Τον κλάψω μετά πάλι.